Κυρία Παπαθεοδόρου, είστε η ψυχή εδώ του τσαγιού, όπου φιλοξενείτε σήμερα το OutLive. Ήθελα να ρωτήσω το εξής: πώς εμπνευστήκατε την ιδέα ενός καταστήματος αποκλειστικά αφιερωμένου στο τσάι? Πριν 30 χρόνια επισκεφτήκαμε την Σρι Λάνκα, όπου εκεί γνωρίσαμε τον ιδιοκτήτη της εταιρείας, τον κύριο Περέρα, της εταιρείας Μιλέσνα, από την οποία έχουμε τη βασική εισαγωγή. Πήγαμε στα καταστήματά του και είδαμε τις φοβερές συσκευασίες που είχε και τις ποικιλίες τσαγιού. Και έτσι αποφασίσαμε να φέρουμε αυτά τα καταπληκτικά πράγματα και στην Ελλάδα και ανοίξαμε το πρώτο μαγαζί στην Ομήρου. Και στη συνέχεια μεταφερθήκατε έτσι εδώ στη Σούτσου? Ναι. Στη Σούτσου μεταφερθήκαμε το 2008. Ήθελα να ρωτήσω το εξής: οι Έλληνες δίνουν ψήφο εμπιστοσύνης στο τσάι ή ο καφές παίρνει το πάνω χέρι? Ο καφές πάντα έχει το πάνω χέρι, αλλά και το τσάι παίρνει σιγά σιγά το μερίδιό του. Οι Έλληνες αγαπούν τις ποικιλίες τσαγιού, αγαπούν τις βασικές ποικιλίες βέβαια, το Earl Grey, το Yosemite, το English Breakfast που είναι σταθερή αξία, και από εκεί και έπειτα μάθανε το μάτσα, το ρόιμπος που είναι από την Νότιο Αφρική και τις διάφορες άλλες ποικιλίες ροφημάτων τις οποίες έχουμε. Υπάρχουν έτσι κάποιες αγαπημένες ποικιλίες εδώ που προτιμά το κοινό? Οι αγαπημένες ποικιλίες είναι, όπως είπα πριν, είναι το Earl Grey, που τώρα υπάρχει και σε πράσινο και σε μαύρο, είναι το Yosemite, είναι το English Breakfast, το μάτσα καινούριο. Ιαπωνικό? Το μάτσα είναι ιαπωνικό, είναι σε σκόνη, είναι δυνατό τσάι διότι δεν διηλίζεται και μπορείς να το πιείς είτε σκέτο, είτε με γάλα, είτε με λεμονάδα, είτε όπως αλλιώς θέλεις. Το μάτσα πλέον χρησιμοποιείται πολύ και στη ζαχαροπλαστική. Εμείς έχουμε μπισκότα που είναι φτιαγμένα με τσάι μάτσα. Είπατε πριν κάποιο ρόφημα είναι αγαπημένο και του Μέισι. Ποιο είναι αυτό? Αυτό είναι το μάτε. Το μάτε. Το οποίο μάλιστα πίνεται και σε ειδική συσκευασία, στην πώς λέμε, κολοκύθα. Α, σε κολοκύθα, μάλιστα, μας δείξατε και πριν. Ήθελα να ρωτήσω επίσης αν υπάρχει κάποια ποικιλία τσαγιού που θα έπρεπε οπωσδήποτε να δοκιμάσουμε και δεν είναι ευρέως διαδεδομένη γνωστή εδώ στην Ελλάδα. Οπωσδήποτε να δοκιμάσετε, θα έλεγα το μάτσα και θα έλεγα επίσης κάποιο ιδιαίτερο τσάι που να θεωρείτε ότι... Το ούλονγκ. Και μάλιστα το ούλονγκ είναι ενδιάμεσο από το μαύρο τσάι και το πράσινο. Είναι ενδιάμεσο. Για μένα αγαπητό είναι το milky ούλονγκ, το οποίο έχει γεύση γάλατος χωρίς να έχει γάλα. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Ήθελα να ρωτήσω τέλος, σε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία που βιώνουμε όλοι, πόσο προσιτή καταρχήν είναι η κατανάλωση ενός τσαγιού και δεύτερον, μια επιχείρηση τέτοιας συστικής πώς επιβιώνει? Κοιτάξτε, το τσάι είναι ένα φτηνό προϊόν. Με 5 ευρώ μπορείς να πιείς 50 τσάγια. Από εκεί και έπειτα η προσπάθεια εδώ του μαγαζιού είναι να υπάρχουν πάντα καινούρια πράγματα που να ανανεώνονται, ενδιαφέρον του καταναλωτικού κοινού. Εντάξει, υπάρχουν δυσκολίες, προσπαθούμε πάντα για το καλύτερο. Ωραία. Ευχαριστούμε θερμά για τη φιλοξενία. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλή δύναμη σε όλα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.